Σήμερα λοιπόν πιάνουμε ένα θέμα που αγγίζει τους πάντες. Φυσική υγεία και ευεξία. Γεια σας και από μένα. Θα εξερευνήσουμε κάποια κείμενα που παρουσιάζουν μια συγκεκριμένη οπτική. Τη λεγόμενη νόνο-θέραπη. Ακριβώς. Και αυτά τα κείμενα, ξέρεις, εστιάζουν πολύ στη σχέση ανάμεσα στον τρόπο ζωής μας, τι τρώμε, πώς ζούμε, πώς σκεφτόμαστε και στη γενική μας υγεία. Ναι, φαίνεται να υπάρχει μια κεντρική ιδέα που επαναλαμβάνεται. Κάτι σαν η θεραπεία βρίσκεται μέσα στις συνήθειες μας. Σωστά? Η βασική φιλοσοφία είναι ότι η υγεία μας, κατά κάποιον τρόπο, καθορίζεται από το πόσο εναρμονισμένοι είμαστε με αυτό που οι πηγές ονομάζουν φυσικούς κανόνες. Ωραία. Και στην πορεία θα δούμε πώς αυτά τα κείμενα συνδέουν, ας πούμε, την κακή διατροφή, το στρες, την έλλειψη άσκησης, με την εμφάνιση ασθενειών. Μάλιστα. Θα σταθούμε στην πρόληψη που της δίνουν τεράστια έμφαση, στις λεγόμενες υπερτροφές, στη ρύθμιση βάρους Και σε κάτι που παρουσιάζεται πολύ έντονα, τον διατροφικό εθισμό. Ναι. Και βέβαια στην αυτοΐαση, όπως την προσεγγίζει η νόνο-θέραπη. Σωστά. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν αυτή την ανάλυση, να δούμε τη λογική πίσω από αυτή την προσέγγιση που θέλει τη φύση και τις συνήθειες στο επίκεντρο. Πράγματι, τα κείμενα μας καλούν, θα έλεγα, να ξανασκεφτούμε λίγο τη θέση μας μέσα στον κόσμο. Υπάρχει μια φράση που τη βρήκα πολύ χαρακτηριστική. Για πες. Λέει, ο πλανήτης μας είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Λειτουργεί κάτω από συγκεκριμένους και απαράβατους φυσικούς κανόνες. Εμείς είμαστε μέρος αυτού του οργανισμού. Πρέπει να ακολουθούμε τους ίδιους φυσικούς κανόνες. Μάλιστα. Οπότε θέτει κατευθείαν το πλαίσιο, υγεία ίσον ισορροπία με τη φύση. Η απομάκρυνση από αυτούς τους κανόνες οδηγεί σε ανισορροπία. Είναι σχεδόν ομοτελειακό όπως το παρουσιάζει. Και τονίζει, νομίζω, ότι ο οργανισμός μας είναι η ίδια φύση. Ναι, αυτό είναι πολύ δυνατό σημείο. Άρα η υγεία, σύμφωνα με αυτή την οπτική, είναι σαν να, σαν να συμβαδίζεις με τη φύση σου, την εσωτερική και την εξωτερική. Εδώ τώρα αρχίζει και γίνεται, νομίζω, πολύ ενδιαφέρον. Η πρόληψη δεν είναι απλά μια συμβουλή. Όχι, καθόλου. Την αναφέρει ως την καλύτερη θεραπεία. Έτσι, με κεφαλαία μάλιστα. Πρόληψη. Είναι απόλυτο, ναι. Και περιγράφει αυτό που όλοι λίγο πολύ ξέρουμε. Εμφανίζονται συμπτώματα, πας γιατρό, παίρνεις φάρμακα, ίσως και χειρουργείο. Ναι. Και λέει ότι όλο αυτό είναι αποτέλεσμα του ότι δεν ακούσαμε νωρίτερα. Δεν δώσαμε σημασία στα σημάδια. Ακριβώς. Χρησιμοποιεί μάλιστα μια πολύ ωραία μεταφορά. Ποια είναι αυτή? Λέει, τα συμπτώματα αυτά είναι η γλώσσα του σώματος που μας προειδοποιεί ότι κάτι δεν κάναμε σωστά μέχρι τώρα. Το σώμα μιλάει κατά κάποιον τρόπο. Η γλώσσα του σώματος. Ενδιαφέρον. Και τι σημαίνει αυτό πρακτικά? Να, τι προτείνει δηλαδή? Η λογική είναι απλά όπως την παρουσιάζει. Αν μάθεις να ακούς αυτά τα μηνύματα νωρίς, γλιτώνεις όλη την ταλαιπωρία μετά. Τη θεραπεία, τα έξοδα, το άγχος. Κατάλαβα. Το κλειδί, λέει, είναι να μάθουμε να ακούμε τη γλώσσα του σώματός μας. Να πιάνουμε τα σημάδια στην αρχή τους. Κάτι που, ας πούμε, ίσως αγνοούμε στην καθημερινότητα. Πάμε τώρα στη διατροφή, που εκεί οι πηγές γίνονται πολύ κάθετες. Ναι, πολύ έντονες. Διαβάζουμε. Η κακή διατροφή σε συνδυασμό με το έντονο άγχος και την έλλειψη άσκησης είναι η αιτία περισσότερων ασθενειών. Έτσι το λέει. Μάλιστα. Ως θεμελιώδης αιτία. Και μετά γίνεται ακόμα πιο δραματικό. Λέει ότι αυτός ο τρόπος ζωής είναι η αιτία όλων των ασθενειών. Όλων. Εδώ είναι πολύ απόλυτο, ομολογουμένος. Πολύ απόλυτο, ναι. Και ποια είναι η λύση που προτείνουν? Τι μας λένε να κάνουμε? Εδώ μπαίνουν οι υπερτροφές. Τις περιγράφει απλά. Οι φυσικές τροφές που μας χαρίζει η φύση. Αυτές, λέει, βοηθούν στην ισορροπία και την υγεία. Ωραία. Και εδώ κάνει έναν ισχυρισμό που σίγουρα τραβάει την προσοχή. Λέει ότι αυτές οι υπερτροφές, μαζί με οξυγόνο, νερό και άσκηση πάντα, Ναι. μπορούν να αντιμετωπίζουν ασθένειες ακόμη και ανίατες. Ανίατες. Αυτό είναι... Κοίτα, είναι πολύ δυνατή δήλωση. Είναι πολύ δυνατή, ναι. Και όλο αυτό, η έμφαση στη διατροφή, πώς συνδέεται με τα υπόλοιπα? Συνδέεται άμεσα με την ιδέα της δύναμης της συνήθειας. Ναι, το αναφέρει και αυτό. Ναι, υποστηρίζει ότι ζούμε συχνά με έναν τρόπο που δεν τον διαλέξαμε ακριβώς συνειδητά.
Λέει χαρακτηριστικά, ήρθαμε στη ζωή χωρίς να μας ρωτήσει κανένας. Μάλιστα. Και αυτές τις συνήθειες τις διονύζουμε, σχεδόν αυτόματα. Και το πιο ενδιαφέρον είναι πώς τονίζει ότι μεταφέρουμε τις συνήθειές μας με ακρίβεια στην επόμενη γενιά. Δηλαδή, οι συνήθειες κληρονομούνται? Είναι σε μεγάλο βαθμό κληρονομιά συμπεριφορών, κυρίως διατροφικών. Μια άλλη οπτική για την κληρονομικότητα, σίγουρα. Ενδιαφέρον. Και γίνεται πολύ συγκεκριμένη για τις κακές συνήθειες. Μιλάει για εθισμό. Πού ακριβώς? Στη ζάχαρη, το γάλα, τα τυριά και το κρέας, τα θεωρεί αιτία των περισσότερων προβλημάτων στην υγεία μας. Μάλιστα. Άρα, ζάχαρη, γάλα, τυριά, κρέας στο στόχαστρο. Σαφώς. Και αυτό μας φέρνει κατευθείαν στην ιδέα της σωματικής εξάρτησης από τη διατροφή. Την αποκαλεί τη μεγαλύτερη μάστιγα της ανθρωπότητας. Αυτή την εξάρτηση. Η σοκολάτα, το τυρί, το κρέας και η ζάχαρη απελευθερούν οπιοειδείς ουσίες οι οποίες προκαλούν την ασθένεια της σωματικής εξάρτησης. Η επιβολή του τρόπου ζωής των ανθρώπων επιτυγχάνεται με ελεγχόμενη διατροφή και ψυχολογία. Δηλαδή, οι συνήθειές μας δεν είναι μόνο δική μας ευθύνη, αλλά κάπως κατευθύνονται. Αυτό φαίνεται να υπονοεί η πηγή. Ότι δεν είναι απλά θέμα θέλησης, αλλά ότι υπάρχουν μηχανισμοί που τις συντηρούν. Και γι' αυτό λέει είναι τόσο δύσκολο να αλλάξουν. Σαν παγίδα. Καταλαβαίνω. Και μέσα σε όλο αυτό αναφέρεται και στη ρύθμιση βάρους. Ναι, το συνδέει άμεσα. Λέει απλά ότι τα περιτά κιλά δημιουργούν ανισορροπία και κάποια στιγμή εμφανίζονται ασθένειες. Άμεση σύνδεση. Και στην αποκατάσταση ξαναγυρνά στην ιδέα του σώματος που φωνάζει. Το σώμα μας κρούει τον κόδωνα όταν πλέον αδυνατεί να ανταπεξέλθει. Η φράση κλειδί είναι ανάγκη ζωής να μάθουμε να ακούμε τη γλώσσα του σώματός μας. Κανένας δεν έχει την δυνατότητα να παρέχει ίαση σε κανέναν οργανισμό παρά μόνο ο ίδιος οργανισμός στον εαυτό του. Δηλαδή η δύναμη είναι μέσα μας. Όλη η ευθύνη και η δυνατότητα. Έτσι φαίνεται. Και πώς το εξηγεί αυτό? Η λογική είναι ότι ο τρόπος που ζούμε συνήθως με τις συνήθειες που λέγαμε, το στρες κλπ, απλά δεν επιτρέπει στον οργανισμό μας να κάνει αυτό που πρέπει, να αυτοθεραπεύεται. Άρα εμείς τον εμποδίζουμε. Θεωρεί ότι η αυτοίαση είναι μια φυσική διαδικασία που μπλοκάρεται. Και η νονοθέραπη λοιπόν δεν έρχεται να θεραπεύσει απ' έξω. Αλλά Στόχος της είναι να βοηθάμε τον οργανισμό μας να λειτουργεί σωστά και αυτός να παρέχει ίαση στον εαυτό του. Να άρει τα εμπόδια κατά κάποιον τρόπο. και πώς γίνεται αυτό? Δίνει λεπτομέρειες? Όχι πάρα πολλές για τις μεθόδους, αλλά η κατεύθυνση είναι σαφής. Αλλαγή τρόπου ζωής, διατροφή, άγχους, άσκηση. Αυτά που λέγαμε, να φύγουν τα εμπόδια. Δηλαδή, να δημιουργηθούν οι σωστές συνθήκες για να δουλέψει ο οργανισμός. Ακριβώς. Και γι' αυτό, ισχυρίζεται η πηγή, μπορούν να αντιμετωπίζονται ακόμη και ανίατες περιπτώσεις. Γιατί αν φύγουν τα εμπόδια, ο οργανισμός ξαναβρίσκει την ισορροπία του. Μάλιστα. Λοιπόν, πλησιάζοντας το τέλος, ας κάνουμε μια μικρή σύνοψη. Τι κρατάμε από όλα αυτά? Νομίζω πρώτα απ' όλα αυτή η έντονη ιδέα της σύνδεσης ανθρώπου-φύσης. Είναι παντού. Ναι. Και η τεράστια έμφαση στην πρόληψη μέσω των συνηθιών και της διατροφής. Σχεδόν απόλυτη πίστη σε αυτό. Σωστά. Μετά η ιδέα του διατροφικού εθισμού που παρουσιάζεται πολύ δραματικά σαν βασικό πρόβλημα. Με αυτούς τους ισχυρισμούς για οπιοειδή και εξωτερικές επιβολές, που είναι σίγουρα σημεία προσυζήτηση. Ακριβώς. Και τέλος, η κεντρική πεποίθηση στην ικανότητα του σώματος για αυτοίαση. Η οποία είναι και ο πυρήνας της νανοθέραπη, όπως την περιγράφουν. Έτσι φαίνεται. Συνολικά, η υγεία παρουσιάζεται σαν αποτέλεσμα ευθυγράμμισης με τη φύση, προσοχή στις συνήθειες και μιας ικανότητας να ακούμε το σώμα μας. Ναι. Και μου έκανε εντύπωση και αυτό που είπες πριν για τη μεταφορά των συνηθιών από γενιά σε γενιά. Ναι, που συνδέεται με την κληρονομικότητα, ότι δεν είναι μόνο τα γονίδια, αλλά και οι συμπεριφορές που κληρονομούμε. Είναι μια ενδιαφέρουσα, ίσως και προκλητική σκέψη. Σίγουρα. Λοιπόν, κλείνοντας αυτή την εξερεύνηση, ας αφήσουμε ίσως ένα ερώτημα στον αέρα, που βγαίνει από όλα αυτά. Ωραία. Με δεδομένη την έμφαση που δίνουν οι πηγές στις ριζωμένες συνήθειες, στους υποτιθέμενους εθισμούς, στις εξωτερικές επιρροές, πόσο συνειδητό έλεγχο έχουμε τελικά στις επιλογές υγείας μας? Είναι ένα μεγάλο ερώτημα αυτό, όντως. Και
ακολουθώντας πάντα τη λογική των κειμένων που είδαμε, τι χρειάζεται για να ξανακερδίσει κάποιος αυτόν τον έλεγχο, για να βοηθήσει, όπως λένε, την αυτοίαση του οργανισμού του? Μια αλλαγή οπτικής ίσως, μια βαθύτερη προσπάθεια. Μένει ως τροφή για σκέψη, νομίζω. Μας αφήνουν πολλά ερωτήματα αυτά τα κείμενα. Σίγουρα.